Καλημέρα σας. Χρόνια πολλά και για το 15 Αύγουστο. Χρόνια πολλά στις Μαρίες, Μάριους, Παναγιώτιδες, Δέσποινες και σε όποιον άλλο γιορτάζει και όσους έχουν γενέθλια. Είμαι η Αλεξάνδρα Χριστοδουλοπούλου, ψυχολόγος, γνωσιακής, αναλυτικής, ψυχοθεραπευτικής κατεύθυνσης. Και το τελευταίο θέμα που θα συζητήσουμε τώρα για τον Αύγουστο, λίγο πριν τις διακοπές μας, για όσους δεν έχουμε πάει, ή μετά τις διακοπές μας για όσους έχουμε γυρίσει, αφορά το στυλ προσκόλλησης. Είχαμε κάνει μια εισαγωγή στο βίντεο με τα γονεϊκά πρότυπα, όπου ουσιαστικά αναφέρεται ότι ο τρόπος που μας φροντίζουν οι γονείς φροντιστές επηρεάζει το πώς σχετιζόμαστε εμείς στο μέλλον, ως ενήλικες πια. Ουσιαστικά λοιπόν το στυλ προσκόλλησης σαν ορισμός έχει να κάνει με αυτό. Είναι ο τρόπος με τον οποίο μαθαίνουμε να αγαπάμε, να σχετιζόμαστε, να εμπιστευόμαστε, ο τρόπος που μας βοηθάει να επιλέγουμε μοτίβα συμπεριφορών και το πώς θα σχετιστούμε. Υπάρχουν 4 είδη λοιπόν προσκόλλησης. Πριν αναφερθώ όμως σε αυτά, ουσιαστικά να κάνω μια επανάληψη ότι το στυλ προσκόλλησης έχει να κάνει με το αν νιώσαμε συνέπεια, αποδοχή, φροντίδα ως παιδιά, τον τρόπο που μας φρόντισαν οι γονείς μας και πώς αυτό μεταλαμπαδεύτηκε και αποκρισταλώθηκε στη δημιουργία σχέσεων και τυχόν τραυματικές εμπειρίες από αυτές. Πάμε λοιπόν στα 4 στυλ. Το πρώτο στυλ είναι το ασφαλές στυλ προσκόλλησης, το υγιές στυλ προσκόλλησης, όπου τα άτομα ως ενήλικες αισθάνονται οικειότητα με τους άλλους, αισθάνονται ότι μπορούν να εμπιστευτούν, αναπτύσσουν στενές, δυνατές και ευέλικτες σχέσεις, έχουν το θάρρος να πραγματοποιήσουν παραπάνω βήματα στη ζωή τους, αισθάνονται ασφάλεια, γιατί και σαν παιδιά έλαβαν φροντίδα όταν τη ζήτησαν και όταν τη χρειάστηκαν. Τα άλλα 3 στυλ προσκόλλησης που θα αναφέρουμε είναι τα λεγόμενα ανασφαλή. Το πρώτο είναι το αγχώδες στυλ προσκόλλησης. Παιδιά που οι γονείς τους ήταν υπερβολικά προστατευτικοί ή υπερβολικά ελεγκτικοί και αυστηροί, μεγαλώνουν ως ενήλικες να είναι αγχώδεις, να έχουν έντονη ανασφάλεια και συχνή, να ρωτάνε συχνά αν κάποιος με αγαπάει ή αν μπορώ να το καταφέρω μόνος μου αυτό, να χρειάζονται μια συνεχή επιβεβαίωση και να έχουν ανάγκη για έλεγχο στη ζωή τους. Και κατ' επέκταση, πολλές φορές οι σχέσεις που δημιουργούν είναι εξαρτητικές, έχουν εξάρτηση. Θέλουν συνέχεια κάποιος να είναι εκεί να τους στηρίζει και να τους δίνει επιβεβαίωση. Το δεύτερο από τα ανασφαλή λοιπόν στυλ είναι το στυλ το αποφευκτικό. Το αποφευκτικό στυλ έχει να κάνει με υπερεπένδυση στην αυτονομία, με αποφυγή σχέσεων εξάρτησης, με το αν κάποιος ενήλικας αισθανθεί πίεση να φεύγει από μια κατάσταση, να είναι ένα άτομο που σπάνια να θέλει να δείχνει ότι είναι ευάλωτο, σπάνια να ζητά βοήθεια και υποστήριξη. Και αυτό το άτομο που φαίνεται και επιθυμεί να είναι τόσο αυτόνομο και ανεξάρτητο, ουσιαστικά ήταν ένα άτομο που όταν χρειάστηκε βοήθεια και ήθελε να καλυφθούν ανάγκες από τους γονείς του, δεν την πήρε, με αποτέλεσμα είχε δηλαδή αδιάφορους γονείς, με αποτέλεσμα να μάθει να τα καταφέρνει όλα μόνο του και να μην θέλει να έχει ανάγκη τους άλλους. Και το τελευταίο και πιο δύσκολο από τα μη ασφαλή στυλ προσκόλλησης είναι το αποδιοργανωμένο. Εδώ θέλω την προσοχή σας, γιατί πολλές φορές οι ασθενείς που παρουσιάζουν διπολική διαταραχή θεωρείται ότι μεγάλωσαν σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Ήταν ένα περιβάλλον όπου η φροντίδα του γονιού δεν ήταν σαφής. Μια ο γονιός έτρεχε στις ανάγκες του παιδιού και μια εξαφανιζόταν. Δεν ήξερε αυτό το παιδί τι να περιμένει. Έπαιρνε διπλά μηνύματα. Με αποτέλεσμα, όταν θέλει να σχετιστεί, να προσπαθεί να πλησιάσει τους άλλους, αλλά μετά να κάνει αναδίπλωση, να φεύγει προς τα πίσω, να αποφεύγει την επαφή με τους άλλους. Να είναι συνεχώς σε μια συναισθηματική ένταση, σύγχυση, να υπάρχει μια αστάθεια στη ζωή του, γιατί αυτή την αστάθεια βίωσε και σαν παιδί. Οπότε δεν μπορεί να φανταστεί αλλιώς στη ζωή του. Έχει μάθει σε ένα τέτοιο μοτίβο, όπου όλα στη ζωή του είναι ασταθή και δεν ξέρει αν θέλει ή όχι να εμπιστευτεί τους άλλους. Πώς μπορούμε λοιπόν εμείς αυτό να το δουλέψουμε? Αρχικά είναι πολύ σημαντικό να μπούμε σε μια διαδικασία αυτοπαρατήρησης και αυτογνωσίας. Να παρατηρήσουμε τα μοτίβα των σχέσεών μας, τις πεποιθήσεις που έχουμε, πώς επιλέγουμε να σχετιζόμαστε και τις σκέψεις μας πάνω σε αυτό. Να ζητήσουμε φυσικά και τη βοήθεια ειδικού αν νιώθουμε ότι το χρειαζόμαστε, γιατί πώς θα μας βοηθήσει ο ειδικός? Θα μας βοηθήσει να εντοπίσουμε αυτά τα μοτίβα, θα μας βοηθήσει να αποκτήσουμε μια υγιή σύνδεση με τον εαυτό μας και υγιή σχέση με τους άλλους, μαθαίνοντας ποιος είναι ο υγιής τρόπος και εφαρμόζοντάς τον σιγά σιγά. Να γνωρίσουμε τον εαυτό μας, να τον αποδεχτούμε όπως είναι, αποδεχόμενοι πλεονεκτήματα αλλά και μειονεκτήματα που έχουμε και ουσιαστικά
αναδιαμορφώνοντας τα ασταθή και εξαρτητικά ή τέλος πάντων αποδιοργανωτικά και μια ασφαλή μοτίβα που έχουμε στη ζωή μας, σε θετικά, σε ευέλικτα που μας βοηθούν να προχωρήσουμε μπροστά και να χτίσουμε επικοδομητικές σχέσεις. Και να αποκτήσουμε και στρατηγικές αντιμετώπισης δύσκολων καταστάσεων, χωρίς να φοβόμαστε, χωρίς να προχωράμε, χωρίς να ζητάμε βοήθεια, επειδή φοβόμαστε ότι επειδή δεν την πήραμε θα την πάρουμε ποτέ, και χωρίς να έχουμε και την εξάρτηση από τους άλλους και να ζητάμε συνέχεια: το έχω κάνει αυτό καλά. Να έχουμε την εμπιστοσύνη ότι ναι, έκανα ένα βήμα και αυτό το βήμα το έκανα πολύ καλά. Και θα κάνω και το επόμενο. Και αν δεν το κάνω, θα ξαναπροσπαθήσω. Μπορείτε να μου πείτε στα σχόλια αν έχετε παρατηρήσει τον εαυτό σας, αν έχει κάποιο συγκεκριμένο στυλ προσκόλλησης. Για όλα τα υπόλοιπα, θα είμαστε εδώ πάλι από 1η Σεπτέμβρη να τα ξαναπούμε. Εύχομαι λοιπόν καλή ξεκούραση και φροντίδα εαυτού.